Σήμερα θέλω να μιλήσω για μια δύσκολη περιοχή όσον αφορά την αντιγύρανση, την πιο δύσκολη κατά τη γνώμη μου, και μιλάω για το λαιμό. Κάνεις ένα μπότοξ με τόπου και λύνεις το 90% των προβλημάτων σου. Δυστυχώς ο λαιμός είναι μια περιοχή που θέλει πολλές θεραπείες για να έχει αποτέλεσμα, αλλά από εκεί και πέρα, όσο του δίνεις, τόσο ανταποκρίνεται. Πάμε! Για μεγάλα προβλήματα, η μόνη λύση φυσικά είναι η χειρουργική, είτε συνδυάζοντας λιποαναρρόφηση και lifting λαιμού, είτε κάνοντας μόνο το lifting λαιμού. Επειδή όμως δεν είναι εύκολο για τον καθένα να μπει στο χειρουργείο για αισθητικούς λόγους, γι' αυτόν τον λόγο έχουν εξελιχθεί και οι μη χειρουργικές παρεμβάσεις. Το πρώτο που θα φρόντιζα σε ένα λαιμό είναι η σωστή ενυδάτωσή του. Είτε αυτή γίνει με το Skin Booster 2 φορές το χρόνο, είτε με το PRP 3 εφαρμογές μία ανά μήνα. Αν θέλουμε να πάμε ένα σκαλί παραπέρα, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε το προφύλο. Το προφύλο με 3 εφαρμογές στο λαιμό μία ανά μήνα προσφέρει και ανάπλαση, παύλα σύσφυξη και μία ήπια ανόρθωση του λαιμού. Εάν θέλουμε να ενισχύσουμε την ανόρθωση, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα νήματα body, τα άπτος πάντα, στο λαιμό. Μπορούμε να την ενισχύσουμε κι άλλο με botox λαιμού. Εάν μας απασχολούν οι οριζόντιες γραμμές, θα πρέπει να τις γεμίσουμε με ένα λεπτό ρευστό ιαλουρονικό. Για να έχει λοιπόν ένα καλό αποτέλεσμα ο λαιμός, πρέπει να γίνει συνδυασμός θεραπείων. Να μην τον παραμελείτε είτε με το αντιλιακό είτε με την κρέμα, γιατί πολύ εύκολα ξεχνάμε να ασχοληθούμε με το λαιμό.